Θεός, Θεός. Έλα. Είσαι στην πίχλα. Εδώ μπροστά στη λίμνη, έλα εδώ να δεις σε γελάσεις. Όχι ρε μαλάκα. Α, ωραία, έλα. YouTube μαλάκες, πόσα views θα έχω στο profile μου. Ούτε WWE να έχω. Τι σύνα και πατήστε ρε βλάκα. Πάλι τα views που θα έχω στο YouTube εγώ. Είναι μακριά ρε. Νόστιμα δεν είναι. Πάει πάρ' το κάτω μαλάκα, πάρ' το κάτω. Πιες κι άλλο, πιες, δώσε. Ωραίο το νερό. Από κι εγώ. Πάρε εδώ. Τα χωρώ βίντεο. Μπράβο, Θεός, Θεός. Ο πας είναι θεϊκός. Καλό τζίμπο εκεί μέσα. Πριν έκανα μπάνιο. Σπιτ μπανιέρα δεν έχει. Σπιτ μπανιέρα δεν έχει, έτσι. Πιες κι άλλο, δώσε. Α, είσαι καλός. Μαλάκα. Στρέλα θα. Όχι ρε μαλάκα. Σάκη κοιτά τι γίνεται ρε μαλάκα. Ας πω, αν δεις κανέναν Αριανό στα Γιάννα, αυτός θα είναι. Ωραίος. Άκουστε μου. Άμα δεις κανέναν Αριανό στα Γιάννα, αυτός θα είναι. Όχι ρε μαλάκα. Ου μαλάκα. I quit. Ου μαλάκα. Τι πράσινο στο μυαλό, το πιο όλο. Μέσα στο βόθρο πάει, να μαλάκα. Εκεί. Μπες και στο σωλήνα μέσα, ωραία είναι. Έχει δροσιά. Του είναι το κεφάλι πράσινο. Ζευγάρτι μαλάκα, τελείως. Έλεος. Όχι ρε μαλάκα, πλάκα κάνει. Μαλάκα, αυτός είναι ο Τζεφ τελείως. Μου λένε μαλάκα, μου λένε. Σε πράσινο ρε μαλάκα, πάρε εδώ. Τζάμπα ντάβια του. Πράσιμα, πάμε εδώ πάρουμε ρε point view ωραίο. Αποκλειστικά πλάνα στη λίμνη των Ιωαννίνων. Πόσο καιρό έχει να κάνει τις μπανιές μου. Μπανιέρα σπίτι δεν ξέρει. Ρε μαλακό, έχει δικλό. Αν έχει καρκίνο και ξέρει δεν θα πατήσει επόμενο. Πάει ο Τζέζμα.